κυρίες και κύριοι αντιδήμαρχοι, κυρίες και κύριοι δημοτικοί και τοπικοί σύμβουλοι, αγαπητοί χορευτές όλων των συλλόγων, κυρίες και κύριοι, μέλη και φίλοι του Πολιτιστικού Συλλόγου μας, ευχαριστούμε που μας τιμάτε με την παρουσία σας στο αντάμωμα πολιτιστικών συλλόγων που διοργανώσαμε για 10η συνεχή χρονιά. Η παρουσία 200 και πλέον χορευτών από 10 πολιτιστικούς συλλόγους, καθώς και η παρουσία και συμμετοχή πλέον των 1000 συνδημοτών μας, αναδεικνύουν τη σημερινή εκδήλωση σε μία από τις πολυπληθέστερες και γνωστότερες σε ευρύτατη κλίμακα εκδηλώσεις του Συλλόγου μας και κατ' επέκταση του Δήμου μας. Φέτος, μας τιμούν με την παρουσία τους οι χορευτές και τα μέλη του Πολιτιστικού Συλλόγου από τους Τσουκαλάδες Λευκάδος, τους οποίους ευχαριστούμε ιδιαίτερα. Την εκδήλωση τιμούν με την παρουσία τους οι παρακάτω σύλλογοι. Πολιτιστικός Σύλλογος Τσουκαλάδων Λευκάδος. Χορευτικός Όμιλος Φοιτητικών Εστιών Θεσσαλονίκης. Πολιτιστικός Σύλλογος Δρυμού. Σύλλογος Μικρασιατών Ιωνίας Ο Ηρόδοτος. Εργαστήρι Παραδοσιακού Χορού Δασκάλων και Νηπιαγωγών Νομού Θεσσαλονίκης. Πολιτιστικός Σύλλογος Μετεώρων Άγιος Ιωάννης ο Θεολόγος. Πολιτιστικός Λογογραφικός Σύλλογος Ευόσμου Το Γαϊτάνι. Αθλητικός Πολιτιστικός Σύλλογος Ναύαρχος Βότσης. Σύλλογος Εκπαιδευτικών Πρωτοβάθμιας Εκπαίδευσης Κοζάνης. Ευχαριστούμε όλους εσάς που παρευρίσκεστε σήμερα εδώ, πάντοτε αρρωγοί των προσπαθειών του Πολιτιστικού Συλλόγου. Ευχαριστούμε το Στούντιο Μπαρακτάρι ως μεγάλο χορηγό της εκδήλωσής μας. Επίσης, ευχαριστούμε ιδιαίτερα όλους εσάς που ενισχύσατε οικονομικά αυτή την προσπάθεια. Ευχαριστούμε όλους τους υπαλλήλους της Δημοτικής Ενότητος Αγίου Αθανασίου για τη βοήθειά τους. Ευχαριστούμε τον κύριο Ζαφυράκογλου Διαμαντή, κτήμα Γέρινο, και τον εφημέριο του Ιερού Ναού Ζωοδόχου Πηγής, πατέρα Σταύρο, για τη διάθεση μεγάλου αριθμού τραπεζοκαθισμάτων. Ευχαριστούμε τον Δήμο Χαλκιδόνος και τον Διευθυντή του Πρώτου Δημοτικού Σχολείου, κύριο Νιάκο Στέριο, για την παραχώρηση του χώρου για τις ανάγκες διεξαγωγής της εκδήλωσής μας. Ευχαριστούμε ιδιαίτερα όλα τα μέλη του Συλλόγου που εθελοντικά προσπάθησαν και μόχθησαν για την επιτυχία της σημερινής εκδήλωσης. Τέλος, θα θέλαμε να σας ενημερώσουμε ότι εκτός των χορευτικών τμήματων, τα οποία θα συνεχιστούν κανονικά διατηρώντας το υψηλότερο επίπεδό τους, ο Πολιτιστικός Σύλλογος έχει προγραμματίσει μία σειρά πολιτιστικών δραστηριοτήτων με έναρξη την 1η Οκτωβρίου. Για όλες τις δραστηριότητες του Συλλόγου μπορείτε να ενημερωθείτε από την ηλεκτρονική σελίδα του Συλλόγου, από αναρτήσεις στην αντίστοιχη σελίδα στο Facebook, καθώς και από τα γραφεία του Συλλόγου που λειτουργούν στο Μουσείο Αγίου Αθανασίου στο παλιό δεύτερο Δημοτικό Σχολείο. Ο Πολιτιστικός Σύλλογος ευελπιστεί στη συμμετοχή καθώς και την υποστήριξή σας με οποιοδήποτε μέσο και τρόπο για την ανάδειξη του πολιτιστικού και κοινωνικού του χαρακτήρα, καθώς και την πολιτιστική ανάπτυξη και προβολή του τόπου μας. Σας ευχόμαστε καλή διασκέδαση. Σε αυτό το σημείο θα ήθελα να σας μεταφέρω τους χαιρετισμούς του τέως Δημάρχου κ. Ραμπατζή Αριστίδη, ο οποίος μας ενημέρωσε με επιστολή πως δεν θα μπορέσει να παρευρεθεί στην εκδήλωσή μας λόγω ανηλυμένων υποχρεώσεων και μας εύχεται καλή επιτυχία. Παρακαλείται ο πρόεδρος του Πολιτιστικού Συλλόγου, κ. Γιώργος Αναγνωστόπουλος, να απευθύνει χαιρετισμό. Καλησπέρα σας. Κυρία Βουλευτή Ξουλίδου Σταυρούλα, κύριε Δήμαρχε του Δήμου Χαλκιδόνος, κυρίες και κύριοι αντιδήμαρχοι, κυρίες και κύριοι δημοτικοί και τοπικοί σύμβουλοι, αγαπητοί χορευτές όλων των συλλόγων που παρευρίσκεστε εδώ, κυρίες και κύριοι μέλη και φίλοι του Πολιτιστικού μας Συλλόγου. Σήμερα είναι μια σημαντική μέρα για το Σύλλογο μας, καθότι καταφέρνει και διοργανώνει για 10η συνεχή χρονιά το αντάμωμα πολιτιστικών συλλόγων. Ξεκίνησε όλη αυτή η προσπάθεια από το 2005, επί προεδρίας της κυρίας Τρεφινοπούλου Μαρίας και στη συνέχεια η προεδρίας του κυρίου Μιλίδη Παναγιώτη, τους οποίους ευχαριστούμε ιδιαίτερα και πάντοτε με την αμέριστη συμπαράσταση των μελών του καθώς και των συμπολιτών μας, κατάφερε να κρατήσει ζωντανή την υπόψη εκδήλωση και μάλιστα με συνεχώς ανερχόμενους στόχους.
Στη σημερινή εποχή των ισχνών αγελάδων που διανύει η Ελλάδα και όλοι μας, διοργανώσαμε για 10η χρονιά το αντάμωμα, επενδύοντας περισσότερο, θα λέγαμε, στην ποιότητα παρά στην ποσότητα. Σήμερα έχουμε τη χαρά να φιλοξενούμε μια γνήσια θρακιώτικη φωνή του Βαγγέλη Δημούδη και την ορχήστρα του, η οποία ενημερωτικά αποτελείται από τον κύριο Τριαντάφυλλο Κωνσταντινίδη στην Κάντα και στο καβάλι, τον κύριο Κώστα Φόρτσα στο κλαρίνο, τον κύριο Καλογιάννη Βεράνη στο βιολί, τον κύριο Θεόδωρο Κουπλιώτη στο λαούτο και τον κύριο Λευτέρη Παύλου στα κρουστά. Ο αγαπητός μας Βαγγέλης τραγουδάει και παίζει και ούτη. Εκ μέρους του Διοικητικού Συμβουλίου του Συλλόγου, που προσφάτως αναλάβαμε τις τύχες του το Φεβρουάριο, ευχαριστώ εκ καρδίας τους δύο προαναφερόμενους προέδρους, καθώς και όλα τα μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου που κατάφεραν να κρατήσουν ζωντανή την παράδοση επί μια δεκαετία. Εμείς θα συνεχίσουμε την προσπάθεια, πάντα με τη δική σας υποστήριξη. Ευχαριστούμε ιδιαίτερα όλους που στήριξαν οικονομικά τη σημερινή εκδήλωση και ιδιαίτερα τους μεγάλους χορηγούς μας, το Στούντιο Μπαϊρακτάρι, την Αγροκτηνοτροφική Ιωάννης Γευρέκης και Σία και το Φαρμακείο Αριστίδης Αραμπατζής. Σας ευχαριστώ και παρακαλώ τον κύριο Δήμαρχο του Δήμου Χαλκιδόνος για ένα σύντομο χαιρετισμό. Καλησπέρα. Κύριε Πρόεδρε, ευχαριστώ για την πρόσκληση και να ευχηθώ τα 10 να γίνουν 100. Τα 100 να γίνουν 200, γιατί είναι χρόνια τα οποία εξελίσσουν την παράδοσή μας, τη συντηρούν, τη διατηρούν και τη δυναμώνουν. Όπως είπατε, σε μια εποχή πάρα πολύ δύσκολη. Η κοινωνία μας, ο τόπος μας έχει ανάγκη από τη συμμετοχή όλων των φορέων. Ο Δήμος θα είναι αρρωγός και ζητά συνεργασία με όλους τους συλλόγους και τους πολιτιστικούς και όλους τους συλλόγους για να μπορέσουμε να ξεπεράσουμε τις δυσκολίες αυτή την εποχή. Εκ μέρους του Δήμου να καλωσορίσω τους συλλόγους από όλη τη χώρα μας που ήρθαν εδώ να ανταμώσουμε και να διαδώσουμε ο καθένας τα δικά του ήθη έθιμα, τις παραδόσεις στους χορούς που είναι ένα κομμάτι της πατρίδας μας. Συγχαρητήρια στο Σύλλογο, όπως είπατε έχετε λίγους μήνες ζωή, εγώ θα ευχηθώ να είναι και η ζωή, ο χρόνος του Συλλόγου μεγαλύτερος, να είναι γόνιμος προς όφελος και της κοινωνίας και του Δήμου μας και της χώρας μας. Συγχαρητήρια, καλή διασκέδαση. Θα ξεκινήσουμε με μερικούς χορούς από τη μακρινή μας Λευκάδα προς τιμήν του συλλόγου, το οποίο φιλοξενούμε σήμερα και τον ευχαριστούμε ιδιαίτερα για την συμμετοχή του. Συνήθως σε αυτά τα ανταμώματα κάνουμε ένα γλέντια, θα κάνουμε μια εξαίρεση προς τιμήν του συλλόγου, ο οποίος θα μας παρουσιάσει χορούς, τους οποίους σπάνια βλέπουμε. Παρακαλώ, παιδιά, η πίστα δικιά σας. Πάμε. Καλή διασκέδαση σε όλους. Εδώ και τα τελευταία 3 χρόνια ανταλλάσσουμε στολές, απόψεις κτλ. Ήρθανε τα παιδιά πέρυσι, χορέψανε σε εμάς και φέτος τους τιμούμε και εμείς με την πρόσκληση. Θα παρουσιάσουμε 3-4 χορούς από τη Λευκάδα, Πατινάδα, Μιλιά, Θιακό και Μπάλο, έτσι για να δώσουμε κι εμείς όσο μπορούμε ένα χρώμα στη δικιά σας απόψε βραδιά. Να μην σας κουράσω άλλο, εκείνο που θα ήθελα να πω είναι ότι είναι πολύ συγκινητικό κάθε φορά που μια γκάιντα και ένα νταούλι, ας πούμε, ανεβάζουν τους κτύπους της καρδιάς, φέρουν δάκρυα στα μάτια και όταν πιανόμαστε όλοι στον κύκλο νομίζω ότι τα ξεχνάμε όλα. Επίσης να ευχηθώ καλή διασκέδαση σε όλους και εγώ προσωπικά νιώθω ιδιαίτερη χαρά και τιμή που θα χορέψουμε υπό τη μουσική του κυρίου Δημούδη και το σχήμα του. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Γεια σας.
μπορέσετε να συντέχετε μαζί σας. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλά με τον πρόεδρο τον κύριο Αναγνωστόπουλο και το Διοικητικό Συμβούλιο του Πολιτιστικού Συλλόγου Αγίου Αθανασίου. Είναι πραγματικά τιμή για μας που βρισκόμαστε απόψε μαζί σας. Ερχόμαστε από το Ιόνιο Πέλαγος, από ένα χωριό του Τσουκαλάδες Λευκάδας. Είναι ένα χωριό μικρό βέβαια. Είναι πνιγμένο μέσα στο πράσινο από ελιές και από πεύκα και έλατα. Θα είναι χαρά μας βέβαια να έρθετε να το γνωρίσετε και από κοντά. Εμείς πραγματικά είναι τιμή για μας και το ευχαριστούμε πάρα πολύ για αυτή την πρόσκληση. Η φιλία μας ξεκίνησε εντελώς συμπτωματικά και εντελώς τυχαία πριν από 2 χρόνια, όταν ήταν πρόεδρος ο κύριος Μιλίδης. Αυτή η φιλία συνεχίζεται και μέχρι τώρα. Είχαν έρθει, όπως είπε και ο δάσκαλος, τα μέλη του χορευτικού πέρυσι στις εκδηλώσεις δικές μας. Είναι πραγματικά χαρά για μας που είμαστε εδώ. Ο πολιτισμός ενώνει και αυτό πρέπει να συνεχίζεται να γίνεται. Πραγματικά θα ήθελα να τονίσω ότι οι χοροί που είδατε είναι ένα μικρό δείγμα από τους χορούς τους δικούς μας. Οι φορεσιές των κοριτσιών κυρίως είναι αυθεντικές, είναι των γιαγιάδων και των μητέρων των κοριτσιών. Είναι πραγματικά, προσπαθούμε όσο μπορούμε και εμείς να κρατήσουμε την παράδοση. Ευχαριστούμε και πάλι τον πρόεδρο του Διοικητικού Συμβουλίου του Αγίου Αθανασίου και καλά να περάσετε απόψε. Ευχαριστούμε πολύ. Πριν ξεκινήσουμε, να ευχαριστήσουμε τον κύριο Αναγνωστόπουλο και τα μέλη του Πολιτιστικού Συλλόγου που μας κάναν την τιμή να μας καλέσουν απόψε κοντά σας να περάσουμε μια όμορφη βραδιά. Επίσης τον Παναγιώτη και τον Τριαντάφυλλο που είχα και την άμεση επικοινωνία που είχαμε μαζί, ώστε να πραγματοποιηθεί αυτή η βραδιά. Καλή σας διασκέδαση. Εμείς στη Θράκη πάντα με ένα αργό σκοπό, με ένα καλωσόρισμα θα σας καλωσορίσω σε αυτόν τον όμορφο χώρο. Πάμε. Τα λόγια σου κουτσούρι μη γεράσαν κι εσύ άλλο δεν μη πήρα τα σίγα. Τα λόγια σου κουτσούρι μη γεράσαν
γέλασαν. Τα Παναγέμου, τα Παναγέμου που έτσι να φτιάχνουν τα κτίρια τα σύλλογα. Τα λόγια σου κουτσούρι μη γέρασαν, να φτιάχνουν τα κτίρια τα σύλλογα. Τα λόγια σου κουτσούρι μη γέρασαν. Για μάτια και για πρίνια τα σύλλογα, τα λόγια σου κουτσούρι μη γέρασαν. Για μάτια και για πρίνια τα σύλλογα, τα λόγια σου κουτσούρι μη γέρασαν. Στα μαύρα μάτια διουριά, στα γάλανα που ένα τα σύλλογα, τα λόγια σου κουτσούρι μη γέρασαν. Στα γάλανα που ένα τα σύλλογα, τα λόγια σου κουτσούρι μη γέρασαν.
μουδάκι, έλα πως τα διαδίκα είναι. Κι ένα μουδάκι, έλα πως τα διαδίκα είναι. Παλιά παλιά μας καλές, άνοιξα εγώ την λαλήση. Πασχαλίτσις θα μαζέψει μες στα μπέλια στα κουράφια. Πασχαλίτσις θα μαζέψει μες στα μπέλια στα κουράφια. Μαζώνοντας τις Πασχάλες, λάλησα εγώ την λαλήση. Γελώντας, τραγουδιώντας, βρίσκα εγώ που κελάει δούση. Γελώντας, τραγουδιώντας, βρίσκα εγώ που κελάει δούση. Αγκαλιά, αγκαλιά του ζυγών, λάλησα εγώ την λαλήση. Να μην του ξυνομήσει, να τα πεις να γελάει δύση. Να μην του ξυνομήσει, να τα πεις να γελάει δύση. Μάνι μακριά, να σύνηγε μου να σύνει. Να σύνηγε σεις μόνο να αντιγιασίδει. Ταιριάσαν μάνι ταιριάσαν, ταιριάσαν μάνι ταιριάσαν, ταιριάσαν σύλλοι ταιριάσαν. Ταιριάσαν σύλλοι ταιριάσαν, τους πήραν και τους παγίναν. Τους πήραν και τους παγίναν, στην εκκλησιά τους πήγαιναν. Σε σίδια γάλανα γλυκά ξανά και μαύρα μάτια, σε σίδια στο όνειρο μου. Γάλανα γλυκά ξανά και μαύρα μάτια, σκονούμι δεν τα βρίσκουν. Σκονούμι δεν τα βρίσκουμε, τα ρούχα μου μαλώνουν.
σαν και μαύρα μάτια, ρούχα μου ρούχα, παιδιά μου ρούχα. Ρούχα μου ρούχα, παιδιά μου ρούχα, που τα μαύρα μάτια ρούχα.
αισθανόμαλουσα, γιατί καλάνι τυρούσα, την αισθανόμαλουσα, γιατί καλάνι τυρούσα.
Μιλά σου,
γκρέμο σκόπουνε, μα το γκρέμο σκόπουνε. Κι αν το καλέ κι αν τον φόβασε το γκρέμο, κι αν το καλέ κι αν τον φόβασε το γκρέμο, κι αν το φόβασε το γκρέμο, έλα το μονοπάτι, έλα το μονοπάτι. Γερούντικα στα γερουντίκιο, Μαρία μου μορφή. Η πόλη σκαμανώνουν κι αλήθεια να σας λέω, η πόλη σκαμανώνουν κι αλήθεια να σας λέω.
γαμπρό βασικά όλα λάλη καλό μαϊδόνι. Θέλεις την αξαδέρφη μου, γαλάνα ματάκια και μόρφα. Θέλεις την αδερφή μου, λάλη καλό μαϊδόνι. Θέλεις τη θυγατέρα μου, γαλάνα ματάκια και μόρφα, που λάμπησαν τον ήλιο, λάλη καλό μαϊδόνι. Κάρμε μου γιος αντάκουσε, γαλάνα ματάκια και μόρφα, ξεντήθηκε ξαρματώθηκε λάλη καλό μαϊδόνι. Ξεντήθηκε ξαρματώθηκε, γαλάνα ματάκια και μόρφα, μες στη θάλασσα ρίχθηκε λάλη καλό μαϊδόνι. Σαράντα μέρες έπλεγε, γαλάνα ματάκια και μόρφα, γελώντας τραγουδώντας λάλη καλό μαϊδόνι. Κι απ' τη 40 κι ύστερα, γαλάνα ματάκια και μόρφα, κλαίει μυρόλογα η λάλη καλό μαϊδόνι. Στο έρημο κι μου κύρα δασκαλίσα, στο έρημο κι μου κύρα δασκαλίσα, στο έρημο κι μου κι ονειρεύομαι, στο έρημο κι μου κι ονειρεύομαι. Ήρθε ένα πουλάκι κύρα δασκαλίσα, ήρθε ένα πουλάκι κύρα δασκαλίσα, ήρθε ένα πουλάκι και με τσιμπήσε, ήρθε ένα πουλάκι και με τσιμπήσε. Μου λέει σηκώ πάνω κύρα δασκαλίσα, μου λέει σηκώ πάνω κύρα δασκαλίσα, μου λέει σηκώ πάνω δυο λόγια να σου πω, μου λέει σηκώ πάνω δυο λόγια να σου πω. Δυο λόγια της αγάπης κύρα δασκαλίσα, δυο λόγια της αγάπης κύρα δασκαλίσα, δυο λόγια της αγάπης και πίσω θα γυρνώ, δυο λόγια της αγάπης και πίσω θα γυρνώ.
γελάει. Έχει το τζουμπακατόπι και ο κόσμος γελάει.
συγκροτά, αν και πίσω να γυρίσεις, για μαν. Τα λόγια μου να θυμηθείς, για μαν, τα λόγια μου να θυμηθείς, για μαν. Και πίσω να γυρίσεις, συγκρ, και πίσω να γυρίσεις, για και πίσω να γυρίσεις, συγκρ, και πίσω να γυρίσεις, για Alexandria,
στην μικρή, κρυφά βγαίνουν στην μικρή, κρυφά βγαίνουν στην μικρή, κρυφά βγαίνουν στην μικρή, κρυφά.
Ευχαριστούμε πάρα πολύ, παιδιά και φίλες και φίλοι. Ήταν μια δοκιμή που κάναμε για φέτος σε άλλο χώρο, με άλλο σχήμα και νομίζω ότι τα πήγαμε πάρα πολύ καλά χάρη στη δική σας παρουσία. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που μας τιμήσατε. Ευχαριστούμε ιδιαίτερα βέβαια και κάποιους πολιτιστικούς συλλόγους οι οποίοι και μόνο που άκουσαν ότι θα κάνουμε ένα τέτοιου είδους πανηγύρι, να το πούμε, να κάνουμε τέτοιου είδους γλέντι εδώ πέρα, μας τιμήσαμε την παρουσία τους, έστω και χωρίς να έχουν τις φορεσιές τους. Έτσι ήρθαν κάποιοι φίλοι από τα Κουφάλια, από το Σύλλογο των Καβακλή, ευχαριστούμε πολύ. Ήρθαν από την Κοζάνη, από το Σύλλογο Εκπαιδευτικών της Κοζάνης, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Από τον Εύωσμο, το Γαϊτά είναι ένας σύλλογος μαζί με τους φίλους μας από τον Άγιο Ιωάννη τον Θεολόγο. Φίλοι από το Σύλλογο Γρεβενιωτών Θεσσαλονίκης, τι να πω άλλο, από Χαλάστρα, από Γέφυρα, από Πεντάλαφο, από άλλα χωριά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Θα ήθελα μία φίλη μου από τις Σουκαλάδες της Λευκάδας να μου τιμήσει με την παρουσία της και να κάνουμε μία κλήρωση, την οποία κληρώνουμε ένα τάμπλετ με την είσοδο που περάσατε, κόψαμε κάποιους λαχνούς, κληρώνουμε ένα τάμπλετ, θα κάνουμε αυτή τη στιγμή την κλήρωση και θα δούμε ποιος αριθμός είναι να μας τιμήσει. Ευχαριστούμε πολύ την κυρία από τις Σουκαλάδες. Έλα κοπελιά μου. Το καιρό. Νούμερο 01204. 01204. Το 1204 μάλλον. Ναι, 1204, ακριβώς αυτό. 1204 σημαίνει ότι κόψαμε 1200 ανθρώπους που ήρθαν και μας τιμήσαν. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλή συνέχεια και καλό γλέντι. Προτού να συνεχίσουμε, θα ήθελα να σας παρακαλώ για να αποδεσμεύσουμε και τον κύριο Διευθυντή του σχολείου, που μας τιμά πάντα με την παρουσία του. Κάποιοι φίλοι μου χορευτές έχουν αφήσει μέσα στο σχολείο κάποιες φορεσιές. Παρακαλώ πάρα πολύ να τις πάρουν για να μπορέσουμε να ασφαλίσουμε το κτίριο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλή συνέχεια.
έχασε το καημάλι, γύρισε να το πάρει. Βρίσκει χρήσιμο μορτάλια ρουγανού, βρίσκει χρήσιμο τις πόρτες ανοιχτές. Τις πόρτες ανοιχτές και τα σκύλια δεμένα. Βρίσκει και την πορταλιά ρουγανού, βρίσκει και την πορτικά ρουγανού. Στη γειτονιά σου